Μαζί μας, κυρίες και κύριοι, ο κύριος Συντίνος Αγιομαμίτης, εκ μέρους του ψηφοδελτίου του συνασπισμού. Δράση είναι δημοκρατική ριζοσπαστική αριστερή συνεργασία και όπως αναφέρεται είναι το μόνο δικοινοτικό ψηφοδέλτιο. Καλώς ήρθατε, κύριε Αγιομαμίτη. Καλώς σας βρήκαμε. Είναι 3 με 3, Ελληνοκύπριοι, Τουρκοκύπριοι. Είναι 4 Ελληνοκύπριοι, 2 Τουρκοκύπριοι. 4 με 2. 3 γυναίκες, 3 άντρες. Μάλιστα. Τι σας όθησε και ποιες οι βασικές αρχές σας? Αυτό που μας οδήγησε να κάνουμε αυτή την πράξη, καταρχήν είναι ότι όλος ο κόσμος ο οποίος συμμετέχει στο ψηφοδέλτιο και στηρίζει αυτή την πρωτοβουλία, είναι κόσμος με τον οποίο συνεργαζόμαστε εδώ και πολλά χρόνια στο δικοινοτικό κίνημα, στο κίνημα επαναπροσέγγισης, στο κίνημα για ειρήνη, για συμφιλίωση, για επανένωση του νησιού μας. Και θεωρήσαμε ότι έφτασε η στιγμή αυτή η κοινή προσπάθεια, αυτή η κοινή δουλειά να προχωρήσει σε ένα βήμα παρακάτω, να εκφραστεί και εκλογικά. Γι' αυτό αποφασίσαμε να κατέβουμε με μια κοινή λίστα, ένα κοινό ψηφοδέλτιο στις ευρωεκλογές της ερχόμενης Κυριακής. Στόχος μας είναι να στείλουμε ένα ισχυρό μήνυμα συμφιλίωσης, συνεργασίας, επιθυμίας για επανένωση του νησιού μας και αποφασιστικότητας να δουλέψουμε για αυτή την προσπάθεια, γιατί ο στόχος μας, όπως καταγράφεται και στα προγράμματά μας, είναι να στήσουμε ένα δικοινοτικό κίνημα που να συμβάλλει στην προοπτική της επίλυσης του κυπριακού προβλήματος, που να συμβάλλει στην διευθέτηση μέσα από μια διζωνική δικοινοτική ομοσπονδία με πολιτική ισότητα, όπως προβλέπεται από τα σχετικά ψηφίσματα των Ηνωμένων Εθνών, μέσα από την δράση του ίδιου του κόσμου από τα κάτω. Και ταυτόχρονα να δημιουργήσουμε τις προϋποθέσεις στο βαθμό που θα πετύχουμε και θα υπάρξει αυτή η διευθέτηση να μπορέσει να είναι βιώσιμη. Γιατί το πιο δύσκολο κομμάτι θα είναι μετά την συμφωνία να υπάρχουν οι κοινωνικές εκείνες δυνάμεις που να μπορούν να υπερασπιστούν την ειρηνική συνύπαρξη και τη συνεργασία των κοινοτήτων της Κύπρου. Σε σχέση, επειδή αναφερθήκατε σχετικά εκτενέστερα στο θέμα της Κύπρου, η θέση της δικοινοτικής ριζοσπαστικής αριστερής συνεργασίας είναι ποια? Μας έχετε ήδη αναφέρει τη Ζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία με πολιτική ισότητα. Ναι, και η επιθυμία μας είναι να δούμε μια διευθέτηση, μια δημοκρατική διευθέτηση, δηλαδή να είναι κοινά αποδεκτή και από τις δύο πλευρές, η οποία να μετατρέψει το νησί μας σε γέφυρα ειρήνης, συνεργασίας των λαών της περιοχής. Και όχι να το αφήσει όπως είναι σήμερα ή όπως έχει λειτουργήσει μέχρι σήμερα, σαν το αβύθιστο αεροπλανοφόρο από το οποίο οι διάφορες μικρές και μεγάλες δυνάμεις που παρεμβαίνουν μπορούν να εφαρμόζουν την πολιτική τους, την πολιτική των βομβαρδισμών, με λίγα λόγια, στη γύρω περιοχή, καταστέλλοντας τους αγώνες των λαών. Με θέματα, κύριε Αγιομαμίτη, όπως είναι για παράδειγμα οι έπικοι, οι πρόσφυγες ή το περιουσιακό, έχετε κάποια τοποθέτηση η οποία να είναι ενιαία? Ναι, υπάρχουν τοποθετήσεις γύρω από όλα αυτά τα ζητήματα, τα οποία πιστεύουμε ότι μπορούν να διευθετηθούν. Εκείνο που χρειάζεται είναι να έχουμε υπόψη μας ότι για να υπάρξει οποιαδήποτε συμφωνία και διευθέτηση θα πρέπει να υπάρξουν αμοιβαίες υποχωρήσεις. Στο θέμα των επίκων, ποια είναι η θέση σας, για παράδειγμα? Είναι δεδομένο ότι υπάρχουν διεθνείς συμβάσεις οι οποίες ορίζουν ποια θα είναι η τύχη κάποιων ανθρώπων. Είναι δεδομένο όμως ότι ένας σημαντικός αριθμός, πάλι με βάση διεθνείς συνθήκες αλλά και ανθρωπιστικά ζητήματα, θα παραμείνουν. Αυτά ορίζονται από συμβάσεις. Δεν θα τα αποφασίσει ο καθένας από εμάς χωριστά. Το ίδιο πιστεύω ότι μπορούν να βρεθούν διευθετήσεις και σε σχέση με το περιουσιακό και σε σχέση με την επανεγκατάσταση και το δικαίωμα των προσφύγων και των Ελληνοκυπρίων και των Τουρκοκυπρίων, αν επιθυμούν να επιστρέψουν στις αιστείες τους. Αυτά μπορούν να βρεθούν. Θεωρείτε ότι υπάρχουν εξίσου πρόσφυγες Ελληνοκύπριοι και Τουρκοκύπριοι? Βεβαίως υπάρχουν πρόσφυγες και από τις δύο πλευρές. Υπάρχουν πρόσφυγες Τουρκοκύπριοι από την δεκαετία του 60. Υπάρχουν πρόσφυγες. Σε αυτούς αναφέρεστε? Και σε αυτούς και σε αυτούς που προσφυγοποιήθηκαν το 1974. Γιατί αυτοί εγκατέλειψαν χώρια, εγκατέλειψαν περιουσίες. Άλλοι με βία, άλλοι κάτω από την απειλή των πολεμικών επιχειρήσεων που γίνονταν εκείνη την περίοδο και, για να είμαστε ειλικρινείς, και σφαγών που υπήρξαν όλη εκείνη την περίοδο των πολεμικών επιχειρήσεων αλλά και προηγούμενα. Θεωρούμε ότι μπορούν να υπάρξουν διευθετήσεις σε αυτά. Και σε τι σφαγές αναφέρεστε? Μπορούμε να μιλήσουμε πολύ ξεκάθαρα για αυτά που σήμερα γίνονται γνωστά πια. Πριν μερικές μέρες θαύτηκαν οι πρώτοι αγνοούμενοι από την Τόχνη.
Είναι ένα έγκλημα που έγινε από πορτοπαλίκαρα της ΟΚΒ τον Αύγουστο του 1974. Είναι γνωστή το έγκλημα που έγινε στη Μάραθα, το Σανταλάρι, τα 3 χωριά της περιοχής, το οποίο σκοτώθηκαν κυριολεκτικά γυναικόπαιδα, ξεκληρίστηκαν ολόκληρα χωριά από πρωτοπαλίκαρα της ΟΚΒ. Αυτά πρέπει, κύριε Ποταμίτη, να τα πούμε, να τα αναγνωρίσουμε, όχι γιατί έχουμε κάποιο μαζοχισμό να χτυπάμε τους εαυτούς μας, αλλά αν δεν αναγνωρίσουμε τις πραγματικότητες, αν δεν μιλήσουμε τη γλώσσα που καταλαβαίνουν και οι άλλοι απέναντι, δεν έχουμε πιθανότητες να χτίσουμε εμπιστοσύνη. Εμείς έχουμε ένα οδηγό. Θα μπορούσε να τον δημιουργεί κάποιο αίσθηση το να θεωρούμε τους Ελληνοκύπριους οι οποίοι εξεδιώχθησαν με τη δύναμη των όπλων ως πρόσφυγες και τους Τουρκοκυπρίους οι οποίοι επλήδησαν από την ηγεσία τους και μητέβησαν τις περιουσίες των Ελληνοκυπρίων στα κατεχόμενα και εκείνους πρόσφυγες. Είναι πρόσφυγες, κύριε Ποταμίτη, γιατί δεν μετέβησαν απλά επειδή κλήθησαν. Θα μπορούσαν να κληθούν και να μην μετάβουν. Ο λόγος που μετέβησαν ήταν γιατί ένιωθαν ανασφαλείς για τους λόγους που σας είπα. Αυτά τα εγκλήματα μπορεί στη δική μας την πλευρά η αλήθεια να θαύτηκε για πολύ καιρό και να μην Μιλάμε για το 60 τόσο. Μιλάμε και για το 74. Αυτά που σας ανέφερα είναι εγκλήματα του 74. Και πρέπει να τα πούμε. Εμείς έχουμε αυτό ξεκίνησα να σας λέω, ένα οδηγό για το πώς μπορούμε να χτίσουμε την εμπιστοσύνη, τον αλληλοσεβασμό και την κατανόηση. Πρέπει κάθε στιγμή ο καθένας από εμάς να βάζει τον εαυτό του στη θέση του άλλου και να ρωτά τα ερωτήματα πώς θα τα απαντούσε αν ήταν στη θέση του άλλου. Σας κάνω μια απλή ερώτηση που την κάνω σε όλους μας τους Ελληνοκύπριους. Αν εμείς οι Ελληνοκύπριοι ήμασταν το 18% του πληθυσμού και οι Τουρκοκύπριοι ήταν το 82%, θα δεχόμασταν το ένα άτομο μία ψήφος? Αυτό είναι μια καλή ερώτηση να το απαντήσουμε εμείς οι Ελληνοκύπριοι. Όπως πρέπει να απαντήσουν και οι Τουρκοκύπριοι παρόμοιο τύπου ερωτήσεις. Με αυτόν τον τρόπο μπαίνει στη θέση, στα παπούτσια του. Θέλετε έτσι προς πόσες ψήφους λοιπόν, εάν δεν υπάρχει, διότι απεικαλεστήκατε πριν διεθνές δίκαιο και όχι, δεν αναφέρομαι. Απλώς το λέω σαν χαρακτηριστικό παράδειγμα για να κατανοούμε ότι χρειάζεται να λειτουργήσουμε με μια λογική. Θα την καταργήσουμε την αρχή ένας άνθρωπος μια ψήφος? Όχι, βεβαίως όχι. Και αυτή τη στιγμή εμείς που συμμετέχουμε σε αυτό το ψηφοδέλτιο κάτω από την ομπρέλα της Κυπριακής Δημοκρατίας, δεν σημαίνει ότι δεν αναγνωρίζουμε στους Τουρκοκύπριους το δικαίωμα να εκλέξουν ήδη τους δικούς τους αντιπροσώπους αύριο. Είναι σαφές αυτό. Αυτή τη στιγμή όμως δεν υπάρχουν αυτές οι δυνατότητες και εμείς θέλουμε να στείλουμε αυτό το μήνυμα. Όπως θέλουμε να στείλουμε και το μήνυμα ότι και στις δύο πλευρές οι κοινότητες αντιμετωπίζουν φοβερά προβλήματα εξαιτίας της οικονομικής κρίσης. Εμείς εξαιτίας της Τρόικας, της πολιτικής που επιβάλλει η Τρόικα και η κυβέρνηση εδώ, οι Τουρκοκύπροι εξαιτίας της πολιτικής που επιβάλλει η Τουρκία και οι συνεργάτες της στη Βόρεια Κύπρο. Και χρειάζεται και σε αυτό να συντονιστούμε. Θέλουμε και δύο λόγια για την οικονομία, κύριε Αγιομαμίτη. Πώς βλέπετε την κατάσταση ως έχει και ποιες είναι οι προτάσεις σας? Εμείς πιστεύουμε ότι η κατάσταση είναι πραγματικά τραγική. Δηλαδή, διάβαζα σήμερα στις εφημερίδες ότι η ίδια υπηρεσία στατιστικής διαψεύδει την κυβέρνηση που μας λέει: ξέρετε, κάντε υπομονή και θα βγούμε από το μνημόνιο και θα είναι ωραία. Δηλαδή, ήδη τα στοιχεία της στατιστικής υπηρεσίας δείχνουν ότι οι δείχτες όλοι πέφτουν κάτω, ο δείχτης κύκλου εργασιών της βιομηχανίας έχει πέσει, οι εξαγωγές έχουν πέσει, η ανεργία ανεβαίνει, η φτώχεια ανεβαίνει, η αισιοδοξία δεν καταλαβαίνω από πού προέρχεται. Εμείς πιστεύουμε ότι την κρίση πρέπει να την πληρώσουν αυτοί που την δημιούργησαν, κύριε Ποταμίτη. Και αυτοί που την δημιούργησαν δεν είναι οι εργαζόμενοι, ούτε οι συνταξιούχοι, ούτε οι μαθητές στα σχολεία, ούτε οι ασθενείς στα νοσοκομεία που υποφέρουν. Είναι οι τραπεζίτες και αυτοί όλοι που έπαιξαν στα χρηματιστήρια των διεθνή αγορών και έφεραν δισεκατομμύρια. Τα χρέη δεν δημιουργήθηκαν. Διεθνών αγορών. Των όλων των αγορών, βεβαίως. Τα χρέη δεν δημιουργήθηκαν επειδή κάναμε πολλά έργα, κάναμε πολλά σχολεία, κάναμε πολλά νοσοκομεία, κάναμε καλούς δρόμους, προσφέραμε πολλές κοινωνικές υπηρεσίες, επιδόματα κτλ. Τα χρέη δημιουργήθηκαν πρώτα και κύρια γιατί είχαμε το χαμηλότερο συντελεστή φορολογίας των κερδών. Αυτό σημαίνει ότι οι επιχειρήσεις διατηρούσαν τα κέρδη τους, το κράτος δεν είχε έσοδα, είχε λιγότερα έσοδα από ό,τι θα έπρεπε να έχει. Δηλαδή οι δαπάνες της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριε Ποταμίτη, είναι γνωστό ότι διαχρονικά ήταν αισθητά χαμηλότερες από το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης των 15 αργότερα, παλιότερα και της Ευρωπαϊκής Ένωσης σήμερα και του ευρώ.
Άρα αυτό που έλειπε ήταν τα έσοδα. Τα έσοδα δεν ερχόντουσαν, όχι γιατί δεν πλήρωναν οι δημόσιοι υπάλληλοι ή οι εργαζόμενοι, αλλά γιατί δεν πλήρωνε το κεφάλαιο. Το χαμηλότερο δίκτυο φορολογίας. Αυτά τα λεφτά αργότερα τα επένδυαν, τα έκαναν κρατικά ομόλογα. Έρχεται η κρίση και το κράτος αντί να τους πει, ξέρετε, αγαπητοί κύριοι, εσείς που τα χρόνια υποφελείστε από αυτά τα κέρδη και τα μετατρέψατε σε κρατικά ομόλογα, εγώ δεν θα σας τα ξοφλήσω τώρα. Θα σας δώσω παράταση 5 χρόνια και 1% επιτόκιο. Δεν είναι ένας τρόπος να εξασφαλιστούν πόροι για να αποφύγουμε όλα αυτά που ζούμε. Όπως και πολλά άλλα. Από αυτή την άποψη πιστεύουμε ότι υπάρχουν εναλλακτικές προτάσεις, τις οποίες δεν εφαρμόζει η κυβέρνηση, δεν ενδιαφέρεται να εφαρμόσει τέτοιες πολιτικές ή ιδιωτικοποιήσεις. Νομίζω σήμερα οι ιδιωτικοποιήσεις, όταν λέει κάποιος θα κάνουμε ιδιωτικοποιήσεις γιατί θα καλυτερέψει η κατάσταση, μοιάζει κάπως κακόπους το αστείο. Στην Αγγλία, από τότε που ιδιωτικοποιήθηκαν τα τρένα, έχουμε τα χειρότερα ατυχήματα. Στην Γερμανία ιδιωτικοποίησαν την αρχή ηλεκτρισμού και τώρα οι Δήμοι προσπαθούν να την ξαναπάρουν πίσω γιατί έχουν γίνει χειρότερες υπηρεσίες και ακριβότερες. Στη Βουλγαρία διπλασιάστηκε, τριπλασιάστηκε το κόστος. Χτες στην Τουρκία είδαμε όλοι τι συνέβη στο ορυχείο που ενοικιάζεται στον ιδιωτικό τομέα, ο οποίος κατάφερε να ρίξει το κόστος λειτουργίας του από το 100 στο 25. Μιλώ σε ποσοστά. Από αυτή την άποψη χρειάζονται άλλου είδους πολιτικές. Δεν μπορούμε να αβολευτούμε ή να λύσει τα προβλήματά της η εργατική τάξη εργαζόμενη με αυτές τις πολιτικές. Τελικό μήνυμα, κύριε Γεωμήτη. Το τελικό μήνυμα είναι ότι πιστεύουμε ότι υπάρχει μια μεταστροφή μέσα στην κοινωνία μας, στην ελληνική κοινωνία, η οποία εκφράζει την επιθυμία για ειρηνική, δημοκρατική διευθέτηση του κυπριακού προβλήματος. Θέλει την επανένωση του νησιού μας, την θέλουμε όλοι μαζί και μπορούμε να στείλουμε ισχυρό αυτό το μήνυμα την Κυριακή, στηρίζοντας το ψηφοδέλτιο της δικοινοτικής ριζοσπαστικής αριστερής συνεργασίας. Κύριε Γεωμήτη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία στην εκπομπή. Κυρίε και κύριοι, η δημοκρατική ριζοσπαστική συνεργασία, αριστερή συνεργασία, εξού και το ακρονίμιο δράση με ύψιλο, όπως ενδεχομένως κάποιοι το έχετε παρατηρήσει, δεν ήταν κατά λάθος. Είναι το ακρονίμιο της Δημοκρατικής Ριζοσπαστικής Αριστερής Συνεργασίας. Φτάσαμε στο τέλος αυτού του αιτήματος. Πάμε σε αθλητικά και ειδήσεις από εμάς. Γεια σας.